Μάθημα 1. Εορτασμός των προσπαθειών. Θα πρέπει να επικεντρωθούμε στην αναγνώριση των προσπαθειών μας και να δώσουμε στους εαυτούς μας εύσημα για την πρόοδο που κάνουμε. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Πρέπει να γιορτάσουμε ακόμη και τις μικρές νίκες στην πορεία. Ακριβώς. Είναι εύκολο να παραβλέψουμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει όταν πάντα κυνηγάμε τον επόμενο στόχο. Αληθής. Ο εορτασμός μας δίνει κίνητρο και μας υπενθυμίζει τα επιτεύγματά μας. Ποια είναι μια πρόσφατη νίκη για την οποία είστε περήφανοι? Τελικά τελείωσα ένα έργο που δούλευα μήνες. Είναι υπέροχο να το βλέπεις ολοκληρωμένο. Αυτό είναι καταπληκτικό. Θα πρέπει να περιποιηθείτε τον εαυτό σας με κάτι ιδιαίτερο. Νομίζω ότι θα το κάνω. Τι γίνεται με εσάς? Υπάρχουν νίκες για να γιορτάσουμε? Είμαι συνεπής με τις προπονήσεις μου εδώ και ένα μήνα. Είναι ένα μικρό βήμα, αλλά έχει ωραία αίσθηση. Μάθημα 2. Αγροτικοί διαγωνισμοί. Υπάρχει πάντα ανταγωνισμός για τα καλύτερα από όλα τα αγροτικά προϊόντα εκείνης της χρονιάς. Αυτό είναι αλήθεια. Ανάλογα με το τμήμα της χώρας, οι νικητές μπορεί να διαφέρουν. Πιστεύετε ότι αυτοί οι διαγωνισμοί βοηθούν τους αγρότες να βελτιώσουν τις πρακτικές τους? Απολύτως. Ενθαρρύνει την καινοτομία και την ποιότητα στη γεωργία. Ποιο είναι το αγαπημένο σας μέρος σε αυτές τις εκδηλώσεις? Μου αρέσει να βλέπω τη δημιουργικότητα και την αφοσίωση που υπάρχει σε κάθε προϊόν. Είναι ενθαρρυντικό το πόση προσπάθεια καταβάλλεται σε κάτι που συχνά θεωρούμε δεδομένο. Ακριβώς. Είναι μια υπενθύμηση να εκτιμούμε τη σκληρή δουλειά πίσω από το φαγητό μας. Ας στηρίξουμε τους ντόπιους αγρότες και ας γιορτάσουμε επίσης τα επιτεύγματά τους. Μάθημα 3. Θμικτές κριτικές. Διάβασα έναν συνδυασμό θετικών και αρνητικών κριτικών για το νέο εστιατόριο. Αυτό είναι κοινό. Οι άνθρωποι έχουν διαφορετικά γούστα και προσδοκίες. Θα τα έχω όλα αυτά υπόψη όταν αποφασίσω αν θα το δοκιμάσω. Τι σου ξεχώρισε στις κριτικές? Κάποιοι επένεσαν την ατμόσφαιρα, ενώ άλλοι ανέφεραν την αργή εξυπηρέτηση. Είναι πάντα μια ισορροπία. Ίσως δοκιμάστε το και σχηματίστε τη δική σας γνώμη. Καλή ιδέα. Θα πάω με ανοιχτό μυαλό και θα δω πώς θα πάει. Πες μου τι πιστεύεις. Είμαι περίεργος να ακούσω την εμπειρία σας. Θα κάνει. Είναι πάντα διασκεδαστικό να εξερευνάς νέα μέρη. Μάθημα 4. Scenic Drive. Το Green Hills είναι ένας όμορφος προορισμός. Από εδώ, είναι 4 ώρες με το αυτοκίνητο, αλλά η γραφική θέα το κάνει να αξίζει τον κόπο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ποιο είναι το καλύτερο μέρος της οδήγησης? Τα ορεινά περάσματα και οι καταπράσινες κοιλάδες κόβουν την ανάσα. Σταματάς πουθενά στη διαδρομή. Υπάρχει μια μικρή πόλη με ένα υπέροχο καφέ στα μισά του δρόμου. Είναι τέλειο για διάλειμμα. Θα ήθελα να κάνω αυτό το ταξίδι κάποια μέρα. Πότε είναι η καλύτερη ώρα να πάτε? Άνοιξη ή αρχές καλοκαιριού, όταν όλα είναι πράσινα και ανθισμένα. Ας σχεδιάσουμε μαζί ένα οδικό ταξίδι. Θα είναι μια περιπέτεια. Είμαι μέσα. Θα κάνουμε αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 5. Λαχταριστά γλυκά. Τα αρτοσκευάσματα σε εκείνο το αρτοποιείο ήταν λαχταριστά. Μπορώ ακόμα να τα γευτώ. Μπορώ να φανταστώ. Υπάρχει κάτι που θα θέλατε να είχαν περισσότερο? Ίσως μια ευρύτερη ποικιλία επιλογών χωρίς γλουτένη, αλλά συνολικά, ήταν τέλειο.
Αυτό είναι καλό να το ακούς. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας αντικείμενο? Το κρουασάν αμυγδάλου ήταν θεϊκό. Θα επέστρεφα μόνο γι' αυτό. Θα πρέπει να το δοκιμάσω την επόμενη φορά. Έχουν καθίσματα ή είναι μόνο σε πακέτο? Έχουν μια ζεστή γωνιά με μερικά τραπέζια. Είναι ένα ωραίο μέρος για να χαλαρώσετε. Ακούγεται υπέροχο. Ας επισκεφτούμε μαζί σύντομα. Απολύτως. Το ανυπομονώ ήδη. Μάθημα 6. Αστέρια του μεσονυχτίου. Μια φορά, ήμουν έξω τα μεσάνυχτα, και τα αστέρια έμοιαζαν να στράφτουν και να χορεύουν. Αυτό ακούγεται μαγικό. Έμοιαζαν πραγματικά με διαμάντια, έτσι δεν είναι? Ναι, ήταν σαν να έκανε ο ουρανός μια παράσταση μόνο για μένα. Κοιτάζει συχνά τα αστέρια? Όχι όσο θα ήθελα, αλλά είναι κάτι που θέλω να κάνω πιο συχνά. Θα έπρεπε. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να νιώσετε συνδεδεμένοι με το σύμπαν. Έχετε κάποιο αγαπημένο σημείο για παρατήρηση αστεριών? Υπάρχει ένας λόφος έξω από την πόλη με ελάχιστη φωτορύπανση. Είναι τέλειο. Ας προγραμματίσουμε μια νύχτα να πάμε μαζί. Θα μείνει αξέχαστο. Μάθημα 7. Εξαιρετική εξυπηρέτηση. Σας ευχαριστώ και πάλι για τη βοήθειά σας. Είναι χαρά μας να σας βοηθήσουμε. Εάν χρειάζεστε κάτι άλλο, απλώς ενημερώστε με. Το εκτιμώ αυτό. Η ομάδα σας στήριξε απίστευτα. Είμαστε εδώ για να βεβαιωθούμε ότι έχετε την καλύτερη δυνατή εμπειρία. Δείχνει. Σίγουρα θα προτείνω τις υπηρεσίες σας σε άλλους. Αυτό σημαίνει πολλά για εμάς. Μη διστάσετε να απευθυνθείτε ανά πάσα στιγμή. Ευχαριστώ και πάλι. Έχετε κάνει αυτή τη διαδικασία πολύ πιο εύκολη. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Να προσέχετε και να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ. Συνεχίστε την εκπληκτική δουλειά. Μάθημα 8. Απογευματινά σχέδια. Θα με πάρει στις 5:30 το απόγευμα. Έχει ένα ωραίο κόκκινο αυτοκίνητο. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πού πηγαίνετε οι δυο σας? Πηγαίνουμε σε ένα νέο εστιατόριο στο κέντρο της πόλης. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα γι' αυτό. Αυτό είναι τέλειο. Ξέρετε τι υπάρχει στο μενού? Ειδικεύονται στη Fusion κουζίνα, οπότε είμαι περίεργος να το δοκιμάσω. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική βραδιά. Τι σκοπεύετε να φορέσετε? Σκέφτομαι κάτι casual αλλά κομψό. Κάποιες προτάσεις. Μια ωραία μπλούζα με τζιν και γόβες θα ήταν τέλεια. Φοβερή ιδέα. Θα πάω με αυτό. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Μάθημα 9. Ζωντανή αγορά. Καλημέρα. Αυτή η αγορά είναι τόσο ζωντανή. Ναι, είναι πάντα απασχολημένο εδώ. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? Ψάχνω για φρέσκα προϊόντα. Έχετε κάποιες συστάσεις? Οι φράουλες είναι στην εποχή τους και απολύτως νόστιμες. Θα αρπάξω μερικά. Τι γίνεται με τα λαχανικά? Οι ντομάτες και τα αγκούρια είναι φρέσκα από τοπικές φάρμες. Τέλειος. Θα πάρω κι εγώ μερικά από αυτά. Δέχεστε πληρωμές με κάρτα? Ναι, το κάνουμε.
Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια για να μεταφέρετε οτιδήποτε. Ευχαριστώ. Αυτή η αγορά είναι ένα εξαιρετικό μέρος για ψώνια. Μάθημα 10. Απολαμβάνοντας ένα γεύμα. Το φαγητό παραδίδεται και μπορείτε στη συνέχεια να το μεταφέρετε σε ένα τραπέζι όπου μπορείτε να απολαύσετε το γεύμα σας. Αυτό είναι βολικό. Έχουν ποικιλία επιλογών. Ναι, από σαλάτες μέχρι χορταστικά φαγητά. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο εδώ? Ο ψητός ολομός είναι καταπληκτικός. Είναι πάντα μαγειρεμένο στην τελειότητα. Θα πρέπει να το δοκιμάσω. Υπάρχουν υπαίθρια καθίσματα. Ναι, υπάρχει ένα έθριο με υπέροχη θέα στο πάρκο. Ακούγεται υπέροχο. Ας πιάσουμε ένα τραπέζι έξω. Τέλειος. Αυτό θα είναι ένα υπέροχο γεύμα. Μάθημα 11. Αποθήκευση smartphone. Ανησυχώ για την αποθήκευση του smartphone. Είναι αρκετό για τις ανάγκες μου. Εξαρτάται από το πώς το χρησιμοποιείτε. Τραβάτε πολλές φωτογραφίες ή κατεβάζετε πολλές εφαρμογές. Βγάζω πολλές φωτογραφίες και έχω μερικές εφαρμογές για δουλειά και ψυχαγωγία. Σε αυτήν την περίπτωση, ίσως θελήσετε να εξετάσετε ένα μοντέλο με περισσότερο χώρο αποθήκευσης ή να χρησιμοποιήσετε υπηρεσίες cloud. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Πόσος αποθηκευτικός χώρος πιστεύετε ότι είναι επαρκής? Τουλάχιστον 128 GB αν είστε βαρύς χρήστης. Μπορείτε επίσης να μεταφέρετε αρχεία για να ελευθερώσετε χώρο. Θα το κοιτάξω. Έχετε κάποιες προτάσεις για αποθήκευση στο cloud? Το Google Drive και το iCloud είναι αξιόπιστες επιλογές. Είναι εύκολα στη χρήση και ασφαλή. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Θα τα ελέγξω και θα βεβαιωθώ ότι έχω αρκετό χώρο. Μάθημα 12. Απόκτηση εμπειρίας. Σκοπεύω να αποκτήσω κάποια πρακτική εμπειρία μέσω πρακτικής άσκησης και εκδηλώσεων δικτύωσης. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η πρακτική εμπειρία είναι ανεκτήμητη για την οικοδόμηση της καριέρας σας. Έχετε κάποιες συμβουλές για να βρείτε τις σωστές ευκαιρίες? Ξεκινήστε ερευνώντας εταιρείες στον τομέα σας και απευθυνθείτε σε επαγγελματίες στο LinkedIn. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει να προσαρμόσω το βιογραφικό μου για κάθε αίτηση. Απολύτως. Επισημάνετε τις δεξιότητες και τις εμπειρίες που ταιριάζουν με την περιγραφή της θέσης εργασίας. Θα το έχω υπόψη μου. Ωστόσο, τα γεγονότα δικτύωσης φαίνονται τρομακτικά. Μπορούν να είναι, αλλά είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να κάνετε συνδέσεις. Απλά να είσαι ο εαυτός σου και να κάνεις ερωτήσεις. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Είμαι ενθουσιασμένος που κάνω αυτό το βήμα μπροστά. Μάθημα 13. Αυτοβελτίωση. Η αυτοβελτίωση είναι ένα ταξίδι και είμαι περήφανος για το πόσο μακριά έχω φτάσει. Λοιπόν, εδώ είναι περισσότερα επιτεύγματα και ανάπτυξη στο μέλλον. Μπράβο σε αυτό. Ποιος είναι ένας πρόσφατος στόχος που πετύχατε? Ήμουν συνεπής με την πρωινή μου ρουτίνα και έχει κάνει μεγάλη διαφορά. Αυτό είναι φοβερό. Μικρές αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε μεγάλα αποτελέσματα με την πάροδο του χρόνου. Ακριβώς. Τι ακολουθεί στη λίστα αυτοβελτίωσής σας? Θέλω να βελτιώσω τις δεξιότητες δημόσιας ομιλίας μου. Είναι κάτι με το οποίο πάλευα πάντα. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος. Η εξάσκηση και η ανατροφοδότηση είναι βασικά. Το έχεις αυτό? Ευχαριστώ για την υποστήριξη.
Ας συνεχίσουμε να πιέζουμε ο ένας τον άλλον για να αναπτυχθούμε. Μάθημα 14. Πανεπιστήμια στη Βρετανική Κολομβία. Η επαρχία στην οποία ανήκουν στη Βρετανική Κολομβία έχει 4 δημόσια χρηματοδοτούμενα πανεπιστήμια. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ξέρετε ποια είναι τα πιο δημοφιλή? Το Πανεπιστήμιο της Βρετανικής Κολομβίας και το Πανεπιστήμιο Σάιμον Φρέιζαρ είναι γνωστά. Για ποια προγράμματα είναι διάσημη? Η UBC είναι ισχυρή στην έρευνα και τις επιστήμες, ενώ η SFU είναι γνωστή για τις επιχειρήσεις και τη τεχνολογία. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Υπάρχουν μικρότερα πανεπιστήμια που αξίζει να εξεταστούν. Ναι, το University of Victoria και το Thompson Rivers University είναι επίσης εξαιρετικές επιλογές. Είναι εκπληκτικό πόσες επιλογές υπάρχουν. Η εκπαίδευση είναι τόσο προσβάσιμη εδώ. Απολύτως. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να συνεχίσετε τη τριτοβάθμια εκπαίδευση. Μάθημα 15. Αντιμετώπιση δύσκολων πελατών. Έχετε ασχοληθεί ποτέ με έναν δύσκολο πελάτη? Ναι, μπορεί να είναι προκλητικό, αλλά είναι να παραμείνετε ήρεμοι και να βρείτε λύσεις. Ποια είναι η προσέγγισή σας όταν τα πράγματα γίνονται τεταμένα? Ακούω προσεκτικά τις ανησυχίες τους και προσπαθώ να τους αντιμετωπίσω επαγγελματικά. Αυτό είναι έξυπνο. Συμμετέχετε ποτέ μάνατζερ ή μέλος ομάδας? Εάν είναι εκτός του πεδίου μου, θα το κλιμακώσω, αλλά πάντα προσπαθώ να το επιλύσω πρώτα. Είναι μια δύσκολη ισορροπία, αλλά ακούγεται ότι το χειρίζεσαι καλά. Όλα είναι μέρος της δουλειάς. Κάθε πρόκληση είναι μια ευκαιρία μάθησης. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Θα το έχω υπόψη μου για μελλοντικές καταστάσεις. Μάθημα 16. Οργάνωση βρεφικών ρούχων. Πρέπει να οργανώσω τα ρούχα του μωρού και να εφοδιάσω με πάνες. Αυτό είναι μεγάλο έργο. Έχετε κάποιο σύστημα οργάνωσης? Σκέφτομαι να ταξινομήσω κατά μέγεθος και εποχή. Καμία συμβουλή? Χρησιμοποιήστε κάδους ή συρτάρια με ετικέτα για να κρατάτε τα πάντα οργανωμένα και εύκολα να τα βρείτε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Τι γίνεται με τις πάνες, πόσα πρέπει να προμηθευτώ? Εξαρτάται από το πόσο συχνά πλένετε ρούχα, αλλά η προμήθεια μιας εβδομάδας είναι μια καλή αρχή. Θα κάνω μια λίστα και θα ελέγξω τι χρειάζομαι. Ευχαριστώ για τη βοήθεια. Κανένα πρόβλημα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια για τη ρύθμιση των πραγμάτων. Το εκτιμώ. Θα είναι πολύ πιο εύκολο με ένα σχέδιο. Μάθημα 17. Εξερεύνηση αρχαίων ερειπίων. Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω αρχαία ερείπια και να μάθω για την ιστορία τους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε ένα ταξίδι για να το πραγματοποιήσουμε. Έχετε κάποιους προορισμούς στο μυαλό σας? Η Ελλάδα ή το Περού θα ήταν καταπληκτικά. Και τα δύο έχουν απίστευτα ιστορικά μνημεία. Πάντα ήθελα να δω το Μάτσου Πίτσου. Είναι ένας ονειρεμένος προορισμός. Το ίδιο και εδώ. Ας αναζητήσουμε την καλύτερη στιγμή για επίσκεψη και ας αρχίσουμε να εξοικονομούμε χρήματα. Αυτή θα είναι μια ξέχαστη περιπέτεια. Απολύτως. Ιστορία και ταξίδια, τι θα μπορούσε να είναι καλύτερο? Ας το θέσουμε ως προτεραιότητα. Ανυπομονώ να εξερευνήσω μαζί σας. Μάθημα 18. Μια κουραστική ημέρα. Πέρασα όλη τη μέρα περπατώντας και στο τέλος της ημέρας ήμουν πολύ κουρασμένος.
Αυτό ακούγεται εξαντλητικό. Απολαύσατε τουλάχιστον τα αξιοθέατα. Το έκανα. Η πόλη είναι όμορφη, αλλά τα πόδια μου πληρώνουν το τίμημα τώρα. Θα πρέπει να ξεκουραστείτε και ίσως να μουλιάζετε τα πόδια σας σε ζεστό νερό. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Έχετε άλλες συμβουλές για την ανάκαμψη μετά από μια κουραστική μέρα? Οι διατάσεις και η παραμονή ενυδατωμένη βοηθούν πολύ. Και μην ξεχνάτε να σηκώνετε τα πόδια σας. Θα το δοκιμάσω. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Κανένα πρόβλημα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε κάτι άλλο. Το εκτιμώ. Αύριο θα είναι σίγουρα μια χαλαρωτική μέρα. Μάθημα 19. Προσωπική ανάπτυξη. Η ανάληψη νέων προκλήσεων μπορεί να είναι δύσκολη, αλλά μας βοηθά επίσης να αναπτυχθούμε ως άτομα. Απολύτως. Μας σωθεί έξω από τις ζώνες άνεσής μας και χτίζει ανθεκτικότητα. Έχετε κάποια παραδείγματα για το πώς έχετε μεγαλώσει από μια πρόκληση? Η δημόσια ομιλία με τρομοκρατούσε, αλλά τώρα την απολαμβάνω πραγματικά. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Είναι εκπληκτικό πόσα μπορούμε να πετύχουμε όταν πιέζουμε τον εαυτό μας. Ακριβώς. Ποια είναι η πρόκληση στην οποία εργάζεστε αυτήν τη στιγμή? Μαθαίνω μια νέα γλώσσα. Είναι δύσκολο, αλλά κάνω πρόοδο. Αυτό είναι φανταστικό. Συνεχίστε και θα δείτε τα αποτελέσματα. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Ας συνεχίσουμε να μεγαλώνουμε μαζί. Μάθημα 20. Έβρεση του ταχυδρομείου. Είναι μόλις 2 τετράγωνα μακριά. Το ταχυδρομείο θα είναι στα αριστερά σας. Ευχαριστώ. Γνωρίζετε αν προσφέρουν υπηρεσίες συσκευασίας? Ναι, το κάνουν. Έχουν κουτιά, ταινία και όλα όσα χρειάζεστε. Αυτό είναι βολικό. Ποιες είναι οι ώρες τους? Είναι ανοιχτά μέχρι τις 18 ακριβώς τις καθημερινές και μέχρι τις 14 ακριβώς τα Σάββατα. Τέλειος. Θα κατευθυνθώ τώρα. Υπάρχει χώρος στάθμευσης κοντά? Υπάρχει ένα μικρό μέρος πίσω από το κτίριο, αλλά γεμίζει γρήγορα. Θα το έχω υπόψη μου. Ευχαριστώ για τις οδηγίες. Κανένα πρόβλημα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια για οτιδήποτε άλλο. Μάθημα 21. Casual ντύσιμο. Συνήθως πηγαίνω για ένα jean shorts και ένα απλό μπλουζάκι όταν κάνει ζέστη έξω. Αυτό είναι ένα κλασικό καλοκαιρινό look. Προσαρμόζετε ή το κρατάτε απλό? Το κρατάω απλό με αθλητικά παπούτσια και ίσως καπάκι αν έχει ήλιο. Η άνεση είναι το κλειδί, ειδικά στη ζέστη. Έχετε κάποια αγαπημένη μάρκα για μπλουζάκια? Μου αρέσουν οι βασικές μάρκες που είναι προσιτές και ανθεκτικές. Τι λέτε για εσάς? Προτιμώ τα ελαφριά υφάσματα που αναπνέουν καλά, όπως το βαμβάκι ή το λινό. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει να δοκιμάσω και αυτά τα υλικά. Ας πάμε κάποια στιγμή για ψώνια. Μπορούμε να βρούμε υπέροχα καλοκαιρινά κομμάτια. Ακούγεται σαν σχέδιο. Είμαι πάντα έτοιμος για μια καλή συμφωνία. Μάθημα 22. Προώθηση της δημιουργικότητας. Προωθεί επίσης τη δημιουργικότητα και ενθαρρύνει διαφορετικές προοπτικές. Αυτό είναι τόσο σημαντικό, ειδικά σε ομαδικό περιβάλλον. Ακριβώς. Όταν όλοι νιώθουν ελεύθεροι να μοιραστούν ιδέες, τα αποτελέσματα είναι εκπληκτικά.
Έχετε τεχνικές για την προώθηση της δημιουργικότητας σε μια ομάδα. Οι συνεδρίες καταιγισμού ιδεών και οι ανοιχτές συζητήσεις λειτουργούν καλά. Καμία ιδέα δεν είναι πολύ μικρή. Λατρεύω αυτή την προσέγγιση. Δημιουργεί έναν ασφαλή χώρο για καινοτομία. Τι γίνεται με εσάς, πώς ενθαρρύνετε τη δημιουργικότητα στη δουλειά σας? Προσπαθώ να δίνω το παράδειγμα και να παραμένω ανοιχτός σε νέες ιδέες, ακόμα και αν φαίνονται αντισυμβατικές. Αυτό είναι εμπνευσμένο. Ας συνεχίσουμε να πιέζουμε για δημιουργικότητα σε ομικρόν με τόνο. Τι κάνουμε? Μάθημα 23. Ποιότητα έναντι ποσότητας. Αληθείς. Ποιότητα σε σχέση με την ποσότητα όταν πρόκειται για συνεργασίες με επηρεαστές. Απολύτως. Είναι καλύτερα να συνεργάζεστε με λίγους που ευθυγραμμίζονται με την επωνυμία σας παρά με πολλούς που δεν το κάνουν. Πιστεύετε ότι τα major influencers είναι πιο αποτελεσματικά από τα μεγάλα ονόματα? Μερικές φορές, ναι. Συχνά έχουν πιο αφοσιωμένους και πιστούς οπαδούς. Αυτό είναι λογικό. Η αυθεντικότητα είναι το κλειδί στο μάρκετινγκ αυτές τις μέρες. Ακριβώς. Οι άνθρωποι μπορούν να πούν πότε μια συνεργασία αισθάνεται αναγκαστική. Ας επικεντρωθούμε στη δημιουργία ουσιαστικών συνεργασιών που έχουν απήχηση στο κοινό μας. Σύμφωνος. Είναι μια πιο έξυπνη μακροπρόθεσμη στρατηγική. Ευχαριστώ για τη διορατικότητα. Θα το έχω υπόψη μου για μελλοντικές καμπάνιες. Μάθημα 24. Βραδινές ρουτίνες. Έχετε κάποιες βραδινές ρουτίνες που σας βοηθούν να χαλαρώσετε? Απολύτως. Φροντίζω να αποσυνδέομαι από τις οθόνες και να διαβάζω ένα βιβλίο ή να διαλογίζομαι. Αυτό ακούγεται χαλαρωτικό. Πόσο χρόνο αφιερώνετε στη ρουτίνα σας? Περίπου μια ώρα. Με βοηθά να μεταβώ από τη λειτουργία εργασίας στη χαλάρωση. Θα έπρεπε να το δοκιμάσω. Συνήθως καταλήγω να κάνω κύληση στο τηλέφωνό μου μέχρι την ώρα του ύπνου. Είναι μια κοινή συνήθεια, αλλά το να την κόψετε μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Τι άλλο κάνετε για να προετοιμαστείτε για έναν καλό ύπνο? Πίνω τσάι από βότανα και διατηρώ το δωμάτιό μου δροσερό και σκοτεινό. Θα τα δοκιμάσω. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Μάθημα 25. Μετατρέποντας τα όνειρα σε πραγματικότητα. Αυτά τα όνειρα μπορούμε να τα κάνουμε πραγματικότητα μαζί. Αυτό θα ήταν απίστευτο. Ας συνεχίσουμε να προχωράμε και να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Ποιο είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε? Το να θέσετε ξεκάθαρους στόχους και να δημιουργήσετε ένα χρονοδιάγραμμα θα ήταν μια καλή αρχή. Μου αρέσει αυτό. Ας το αναλύσουμε σε διαχειρίσιμα βήματα. Ακριβώς. Οι μικρές νίκες θα μας κρατήσουν κίνητρο στην πορεία. Αυτό θα είναι ένα συναρπαστικό ταξίδι. Χαίρομαι που το κάνουμε μαζί. Και εγώ επίσης. Ας το κάνουμε πραγματικότητα και ας γιορτάσουμε κάθε ορόσημο. Σύμφωνος. Να κάνουμε τα όνειρά μας πραγματικότητα. Μάθημα 26. Ιδέες για σνακ. Αυτό είναι υπέροχο. Τι είδους σνακ σκέφτεστε να πάρετε? Κλείνω προς υγιεινές επιλογές όπως ξηρούς καρπούς, φρούτα και ίσως λίγη μαύρη σοκολάτα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Έχετε κάποια αγαπημένη μάρκα για σνακ? Μου αρέσουν οι μάρκες που χρησιμοποιούν φυσικά συστατικά και ελάχιστη επεξεργασία. Το ίδιο και εδώ. Θα πάρω μερικές μπάρες γκρανόουλα και ίσως και λίγο popcorn.
Το popcorn είναι μια εξαιρετική επιλογή. Είναι ελαφρύ και ικανοποιητικό. Πρέπει να πάρουμε ένα μείγμα γλυκού και αλμυρού. Οριστικά. Η ποικιλία είναι το κλειδί για το σνακ. Ας φτιάξουμε μια λίστα και ας πάρουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Μάθημα 27. Εθνική κυριαρχία. Είναι αποδεκτό να θεωρείται η θυσία ή η συγχώνευση της εθνικής κυριαρχίας ως η σταδιακή ανάληψη από όλα τα έθνη. Αυτή είναι μια σύνθετη ιδέα. Πιστεύετε ότι είναι εφικτό στον σημερινό κόσμο? Θα απαιτούσε πολλή εμπιστοσύνη και συνεργασία, αλλά είναι μια ενδιαφέρουσα ιδέα. Αληθής. Οι παγκόσμιες προκλήσεις όπως η κλιματική αλλαγή μπορεί να οθήσουν τα έθνη να συνεργαστούν περισσότερο. Ακριβώς. Οι κοινοί στόχοι θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε κοινή κυριαρχία σε ορισμένους τομείς. Είναι μια μεγάλη αλλαγή, αλλά η ιστορία δείχνει ότι η αλλαγή είναι δυνατή με την πάροδο του χρόνου. Ας ελπίσουμε για ένα μέλλον όπου η συνεργασία υπερτερεί του ανταγωνισμού. Σύμφωνος. Είναι ένα όραμα για το οποίο αξίζει να αγωνιστείς. Ευχαριστώ για τη στοχαστική συζήτηση. Μου έδωσε πολλά να σκεφτώ. Μάθημα 28. Σχεδιάζοντας ένα ταξίδι. Αυτό είναι σωστό. Πότε σκοπεύετε να πάτε το ταξίδι σας? Είμαι ευέλικτη με τις ημερομηνίες. Ίσως 1 ή 2 μήνες, ανάλογα με τη δουλειά. Αυτή είναι μια καλή στιγμή για ταξίδια. Ο καιρός πρέπει να είναι καλός. Έχετε κάποιες προτάσεις για μέρη που πρέπει να επισκεφτείτε? Αν είστε στη φύση, τα βουνά είναι εκπληκτικά αυτή την εποχή του χρόνου. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα ξεκινήσω την έρευνα για καταλύματα και δραστηριότητες. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια στον προγραμματισμό. Θα χαρώ να μοιραστώ μερικές συμβουλές. Ευχαριστώ. Θα σας κρατάω ενήμερους καθώς ολοκληρώνω τις λεπτομέρειες. Ανυπομονώ να ακούσω τα πάντα για την περιπέτειά σας. Μάθημα 29. Μορφές ραδιοφώνου. Ορισμένοι ραδιοφωνικοί σταθμοί έχουν μια μορφή ομιλίας όπου οι ακροατές μπορούν να καλέσουν και να μοιραστούν τις απόψεις τους. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να προσελκύσετε το κοινό και να δημιουργήσετε μια αίσθηση κοινότητας. Προτιμάτε ραδιοφωνικούς σταθμούς ή μουσικούς σταθμούς? Εξαρτάται από τη διάθεσή μου. Το talk radio είναι εξαιρετικό για εκμάθηση, αλλά η μουσική είναι ιδανική για χαλάρωση. Αληθείς. Μου αρέσει ο τρόπος με τον οποίο το ραδιόφωνο ομιλίας καλύπτει ένα ευρύ φάσμα θεμάτων, από ειδήσεις μέχρι ψυχαγωγία. Είναι ένας καλός τρόπος για να ενημερώνεστε και να ακούτε διαφορετικές απόψεις. Ας συντονιστούμε κάποια στιγμή σε ένα talk show. Θα μπορούσε να είναι ενδιαφέρον. Καλό ακούγεται. Είμαι πάντα έτοιμος να δοκιμάσω κάτι νέο. Και εγώ επίσης. Ας το κάνουμε ραντεβού. Μάθημα 30. Εκαθάριση γης. Η γη τους καταλάμβανε την περιοχή, αλλά η γη έπρεπε να καθαριστεί από δέντρα και κούτσουρα πριν μπορέσει να χρησιμοποιηθεί. Πρέπει να ήταν πολύ σκληρή δουλειά. Ξέρεις πώς το έκαναν? Πιθανότατα χρησιμοποίησαν τσεκούρια, πριόνια, ακόμη και ζώα για να βοηθήσουν στην ανύψωση βαρέων βαρών. Είναι εκπληκτικό πώς η προσπάθεια καταβλήθηκε για την προετοιμασία της γης για καλλιέργεια ή οικοδόμηση. Αληθείς. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο θεωρούμε δεδομένα τα σύγχρονα εργαλεία. Πιστεύετε ότι αντιμετώπισαν προκλήσεις κατά τη διάρκεια της διαδικασίας? Οριστικά. Ο καιρός, η άγρια ζωή και η καθαρή σωματική εργασία θα ήταν δύσκολες. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε την αποφασιστικότητα και την ανθεκτικότητά τους.
Ας εκτιμήσουμε την ιστορία και την προσπάθεια πίσω από τη γη που χρησιμοποιούμε σήμερα. Μάθημα 31. Αθλητική διαμάχη. Έχετε ακούσει για τη διαμάχη που κυματίζει το καναδικό αθλητικό κατεστημένο? Ναι, είναι όλα τα νέα. Εμπλέκονται διάφορα μέλη της κυβέρνησης και η αθλητική γραφειοκρατία. Είναι εκπληκτικό το πόσο μεγάλο αντίκτυπο έχει αυτό στην αθλητική κοινότητα. Απολύτως. Εγείρει σημαντικά ερωτήματα σχετικά με τη διαφάνεια και τη λογοδοσία. Ελπίζω ότι αυτό θα οδηγήσει σε θετικές αλλαγές στον τρόπο διαχείρισης των αθλητικών οργανισμών. Και εγώ επίσης. Είναι μια ευκαιρία να αντιμετωπίσετε ζητήματα που έχουν παραβλεφθεί για πάρα πολύ καιρό. Είναι επίσης μια υπενθύμηση του πόσο μεγάλη επιρροή έχουν τα αθλήματα στην κοινωνία. Αληθής. Ο αθλητισμός μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους, αλλά αντικατοπτρίζει επίσης ευρύτερες κοινωνικές προκλήσεις. Ας ελπίσουμε ότι αυτή η κατάσταση θα οδηγήσει σε ουσιαστική πρόοδο. Μάθημα 32. Περιπέτειες του Κιώτο. Πήγα επίσης στο Κιώτο και επισκέφτηκα τους όμορφους ναούς και τους κήπους. Κόβει την ανάσα. Το Κιώτο είναι μαγικό. Ποιος ναός ήταν ο αγαπημένος σας? Λάτρεψα το Kenkei GI, το Golden Pavilion. Η αντανάκλαση στο νερό ήταν εκπληκτική. Αυτό είναι ένα κλασικό. Είχατε την ευκαιρία να επισκεφτείτε το δάσος μπαμπού στην Ερασιγιώμα. Ναι, ήταν τόσο γαλήνιο. Περπατώντας μέσα στο πανύψηλο μπαμπού ένιωθε σαν να μπαίνεις σε έναν άλλο κόσμο. Το Κιώτο έχει ένα τόσο μοναδικό μείγμα ιστορίας και φύσης. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου μέρη. Το δικό μου επίσης. Απόλαυσα επίσης τις τελετές τσαγιού και δοκίμασα το παραδοσιακό ματσό. Αυτές οι εμπειρίες αποτυπώνουν πραγματικά την ουσία της ιαπωνικής κουλτούρας. Ανυπομονώ να επιστρέψω και να εξερευνήσω ακόμα περισσότερα. Μάθημα 33. Δημιουργική χαλάρωση. Η ζωγραφική έχει γίνει ένας πολύ καλός τρόπος για μένα να χαλαρώνω και να εκφράζομαι. Ουαου, αυτό είναι εντυπωσιακό. Πόσο καιρό ζωγραφίζεις? Ξεκίνησα πριν από περίπου ένα χρόνο, και ήταν ένα τόσο ικανοποιητικό χόμπι. Αυτό είναι καταπληκτικό. Προτιμάτε να δουλεύετε με λάδια, ακουαρέλες ή ακριλικά? Πειραματίζομαι με ακριλικά τελευταία. Είναι τόσο ευέλικτα και στεγνώνουν γρήγορα. Τα ακριλικά είναι εξαιρετικά για αρχάριους και επαγγελματίες. Έχετε δοκιμάσει κάποιο συγκεκριμένο στυλ? Έχω εξερευνήσει την αφηρημένη τέχνη. Είναι ελεύθερο να αφήσω τη φαντασία μου να καθοδηγήσει το πινέλο. Η αφηρημένη τέχνη είναι ένας τόσο ισχυρός τρόπος για να μεταφέρουμε συναισθήματα. Συνεχίστε να το εξερευνάτε και να το απολαμβάνετε. Ευχαριστώ. Έχει γίνει ένα ιδιαίτερο κομμάτι της ζωής μου. Μάθημα 34. Πηγές έμπνευσης. Πού βρίσκεται συνήθως έμπνευση για έργα? Αντλώ έμπνευση από τη φύση και την τέχνη. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η φύση είναι τόσο αναζωογονητική. Ναι, πυροδοτεί τη δημιουργικότητα με απροσδόκητους τρόπους. Συχνά αναζητώ ιδέες και διαδικτυακά. Το διαδίκτυο είναι γεμάτο πόρους. Ποια είναι η αγαπημένη σας πλατφόρμα έμπνευσης? Λατρεύω το Instagram για οπτικές ιδέες. Θα πρέπει να το εξερευνήσω περισσότερο.